28 Απριλίου η θάλασσα με βρίσκει σε ένα από τα αγαπημένα μου ρηχά μέρη, με όμορφες ζωντανές φυκιάδες και πονηρά αμμώδη ανοίγματα. Όμως η κίνηση είναι λιγότερη από άλλες χρονιές, διότι το κρύο ήταν πολύ και το ψηλό απόν. Ευτυχώς ένας καλός λούτσος κάνει ένα αξιοπρεπές άνοιγμα της ημέρας. Την επόμενη δοκιμή δεν έπιασα τίποτα, οπότε σταμάτησα σε ένα τρίτο σημείο, όπου αν ανοιχτείς αρκετά μετά την άμμο, μετά την βαρετή αυτή άμμο, υπάρχει ένα γλυκούλι πέσιμο. Προσέξτε πως το ψηλό είναι καθισμένο πάνω στο βραχώδες κομμάτι. Αν δεις σε ένα καρτέρι το ψηλό να είναι καθισμένο έτσι, δεν τα παρατάς, γιατί σίγουρα από κάπου εκεί κοντά περνάει ένα καλό ψάρι. Και αν δεν φανεί από το πρώτο καρτέρι, σίγουρα θέλει επιμονή για καμία ώρα, όσο το ψηλό παραμένει σε αυτή τη στάση. Εγώ ήμουν τυχερός και το συναγριδάκι φάνηκε από το πρώτο κιόλας καρτέρι. Τέλος, και έπειτα από 92 βουτιές, λίγο πριν βγω στο αυτοκίνητο, ένα μικρό λουτσάκι έρχεται να συμπληρώσει μια συμπαθητική ψαριά, δεδομένου του πόσο κοντά βρίσκομαι στην Αθήνα.
τέλος κατάδυσης, 92 βουτιές, η μεγαλύτερη βουτιά 2 και 28 δευτερόλεπτα, φτωχά τα ψάρια, μεγάλη η κούραση, λίγες οι θερμίδες. Η 28 Μαΐου λέω, άκου κάτι πράγματα. 28 Απριλίου σήμερα, δεν ξέρω αν είναι πρώτο τελευταίο ή τελευταίο μου ψάρεμα. Η θάλασσα πάντως ήταν ξεκάθαρα μαρτιάτικη. Δεν υπήρχε αυτό το συνηθισμένο ψηλό που υπάρχει στα τέλη Απρίλη. Δεν υπήρχε το γυαλάκι. 18 βαθμοί επιφάνεια, 16 πολύ ρηχό θερμοκλινές. 16 βαθμούς, να υπενθυμίσω, έχουμε τον Ιανουάριο. Τίποτα σπουδαίο στη θάλασσα. Ευτυχώς έπιασα 2 λουτσάκια και ένα συναγριδάκι και βγήκε ο μεζές. Αλλά τίποτα παρόμοιο με τα υπικά σκηνικά που έχω κάνει στο παρελθόν, 31 Απρίλη, και μπορείτε να τα βρείτε στα παλιότερα βίντεο να ανατρέξετε, όπως αυτό που λέγεται G-Spot, ψάρεμα στο G-Spot, στο σημείο G. Εάν δεν σας ξαναδώ πριν τη λήξη της ψαρευτικής περίοδου, δηλαδή αν αυτό είναι το τελευταίο ψάρεμα, καλό Μάιο, καλό κουράγιο και τα λέμε από Ιούνιο. Εάν κάνω και ένα δεύτερο, μακάρι, τι να πω, αν βγει το πρόγραμμα έτσι, είναι πολύ χαρούμενο πράγμα. Άντε, γεια σας.